το Μάμις δραστηριοποιείται από το Δεκέμβριο του 1997 σε ένα χώρο που χαρακτηρίζεται από την παρουσία σημαντικού αριθμού επιχειρήσεων στο χώρο της γρήγορης εστίασης. Καφέ, σνακ, μπέργκερ, πίτσα. Επενδύει συστηματικά μεγάλα κεφάλαια για την τεχνολογική αναβάθμιση της παραγωγικής διαδικασίας, σύμφωνα με τις πιο σύγχρονες προδιαγραφές. Ακολουθεί την ισχύουσα νομοθεσία και τα ευρωπαϊκά πρότυπα πιστοποίησης ποιότητας και εφαρμόζει συγκεκριμένους κανόνες υγιεινής για την εξασφάλιση της ποιότητας των τροφίμων. Σε συνεχή αναζήτηση, κατορθώνουν να εμπλουτίζουν τον κατάλογο του καταστήματος με ποικιλία προϊόντων και να πρωτοπορούν προσφέροντας αποκλειστικά προϊόντα όπως η πίτσα τη ρολέτα, που ήταν καινοτομία του Μάμις, αλλά και η πίτσα με βάση μεξικάνικη τορτίγια. Ομάδα εργαζομένων εκπαιδεύεται διαρκώς με την παρακολούθηση επιμορφωτικών σεμιναρίων, τα οποία διοργανώνει η ίδια η επιχείρηση ή διεξάγονται από δημόσιους ή ιδιωτικούς φορείς και συνεργάζονται με εξαιρετικά ικανούς εξωτερικούς συνεργάτες και πιστοποιημένους προμηθευτές, με αποτέλεσμα την καθημερινή βελτίωση των παρεχομένων προϊόντων και υπηρεσιών. Τέσσερα χρόνια πολύτιμης γνώσης οδήγησαν στην πολύ καλή οργάνωση, τη δυναμική ανάπτυξη και κατέθεσαν το Μάμις, το δημοφιλέστερο delivery της πόλης, που αναγνωρίζεται ως το απόλυτο σημείο αναφοράς στο χώρο του από τους δικούς του ανθρώπους, αυτούς που το εμπιστεύονται ως καθημερινή συνήθεια, ως μικρή απιστία στη ρουτίνα της κουζίνας ή ως λύση της τελευταίας στιγμής, τους πελάτες του που αποτελούν και το σημαντικότερο κεφάλαιό του. I'm through with standing in line to clubs I'll never get in. It's like the bottom of the ninth and I'm never gonna win this. Life hasn't turned out quite the way I want it to be. Tell me what you want. I want a brand new house on an episode of Cribs and a bathroom I can play baseball in, and a king-size tub big enough for 10 plus me. So what you need? I'll need a credit card that's got no limit and a big black chain with a bedroom in it. Gonna join the Mile High Club at 37,000 feet. Been done. I want a new tour bus full of old guitars, Mount Star on Hollywood Boulevard. Somewhere between Cher and James Dean is fine for me. So how you gonna do it? I'm gonna trade this life for fortune and fame. I'd even cut my hair and change my name. Cause we all just wanna be big rock stars and live in hilltop bosses driving 15 cars. The girls come easy and the come cheap. Well, I'll stay skinny cause we just won't eat, and we'll hang out in the coolest bars and the VIP with the movie stars. Every good gold digger's gonna wind up there. Every playboy bunny with the bleached blonde hair. And well, hey, hey,
Hire 8 bodyguards that love to beat up. Sign a couple autographs so I can eat my meals for free. I have the quesadilla. I'm gonna dress my with the latest fashion. Get a front door key to the Playboy Mansion. Gonna date a centerfold that loves to blow my money for me. So how you gonna do it? I'm gonna trade this life for fortune and fame. I'd even cut my hair and change my name. 'Cause we all